την τιμή σήμερα να έχω κοντά μου ένα πολύ αγαπητό φίλο. Τι να πω, ό,τι και να πω είναι λίγο. Χρήστος Ακριτίδης. Η τιμή είναι δικιά μου που με φιλοξενεί στο σπίτι σου. Τώρα παίζω και δεν μπορώ να μιλάω ταυτόχρονα, αλλά θα τα πούμε μετά. Λοιπόν, αγαπητέ φίλε, τι θες να πούμε? Ό,τι γουστάρεις. Αγνή μέρα με ρόφημε σαν αηλίμεν να ελεπώ το σπίτο πας όι να ηλικεβάει ξανέμεν να ελεπώ το σπίτο πας όι να ηλικεβάει ξανέμεν. Να λεπώ το καστρολίθος, καστρολίθος και όλα τα παρχαρόπας όι να ηλικεβάει ξανέμεν κι όλα τα παρχαρόπας όι να ηλικεβάει ξανέμεν. Γεια σου Στέλιο. Έχνη μέρα το σπίτο πάσου να ηλίμεν σον φεγγόν παρλαεύνεν όι να ηλικεβάει ξανέμεν σον φεγγόν παρλαεύνεν όι να ηλικεβάει ξανέμεν. Όχι και της αβελίτω το ξάρνα ηλίμεν τα βδομάτα ραεύνεν όι να ηλικεβάει ξανέμεν τα βδομάτα ραεύνεν όι να ηλικεβάει ξανέμεν. Γεια σου Στελάρα. Γεια σου Χριστάρα.